στον τύμβο των 333 πυζανομάχων στον λόφο του Αυγού, όπου βρίσκονται τα οστά των ηρώων, τελέστηκε το πρωί επιμνημόσυνη δέηση και πραγματοποιήθηκε κατάθεση στεφάνων από τον Δήμο Δοδόνη στις τοπικές κοινότητες Αυγού και Κρυφοβού και τους πολιτιστικούς συλλόγους και κατοίκους της περιοχής. Έλληνες στρατιώτες, εθελοντές από τα νησιά, τη Μάνη, την Αρκαδία, την Κρήτη και την Κύπρο βρίσκονται ανάμεσα στους πυζανομάχους που έδωσαν τη ζωή τους στον αγώνα για την ελευθερία. Στεφάνη κατέθεσαν ο Δήμαρχος Δοδόνης Χρήστος Ντακαλέτσης, ο Αντιπεριφερειάρχης Υπήρου Κώστας Χιαράβας, εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας καθώς και εκπρόσωποι αρχών και φορέων της περιοχής. Αιώνια η μνήμη, αιώνια η μνήμη, αιώνια αυτών η μνήμη, αιώνια η μνήμη, αιώνια η μνήμη. Ο Πρωθυπουργός Βενιζέλος απεφάσισε να μεταβεί αυτοπροσώπως στο μέτωπο για να αντιληφθεί την κατάσταση με τα ίδια του τα μάτια. Αρχές Φλεβάρι του 1913 έφτασε στη Φιλιππιάδα. Κατόπιν, μετά του αρχιστρατήγου και διαδόχου Κωνσταντίνου, το γιο του διαδόχου Γεώργιου και μια μεγάλη συνοδεία από πρίγκιπες, στρατηγούς, αξιωματικούς του επιτελείου, παρατρεχάμενους, περίεργους και πολλούς άλλους, οι οποίοι βρίσκονται συνήθως στα μετόπιστε. Όλοι αυτοί είχαν περιέργεια να δουν τον Πιζάνι, το οποίο είχε καταστεί για τον ελληνικό λαό θρυλικό. Όλοι ήθελαν να ακούσουν για να διηγούνται ιστορίες. Το σημείο που θα επισκέπτονται ήταν το παρατηρητήριο του αρχηγού πυροβολικού Λεωνίδα Παρασκευόπουλου που βρίσκεται στον προφήτη Ηλία. Είναι ένα βουνό σε σχήμα κόνου. Τιμή σε εσάς που πέσατε στις νίκες στον αγώνα και κάθε μια από το αίμα σας που χύσατε στα γόνα. Της λευτεριάς θεμέλιωσε και τη χαιρόμαστε όλοι. Ποτέ σας δεν δηλιάσατε στο βάρβαρο το βόλι και στήσατε στα στήθη σας σε τσάλινη ασπίδα για να μας δώσετε ελεύθερη σαν πρώτα την πατρίδα. Μπράβο. Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού τη δρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα καρμένη των Ελλήνων τα ιερά και στα πρώτα αμπιωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αμπιωμένη χαίρο χαίρο.
φιλιά και σαν πρώτα αντλιωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά.